Την υπογραφή νέας κλαδικής συλλογικής σύμβασης εργασίας στην Εστίας ανακοίνωσε η Πανελλήνια Ομοσπονδία Εργαζομένων στον Επισιτισμό Τουρισμό και σημείωσε ότι είναι η μεγαλύτερη κλαδική σύμβαση της χώρας και αφορά περίπου 400.000 εργαζόμενους. Όπως έχουν εξαγγελθεί, σαν προσωπική μου άποψη, γίνονται στην πλάτη των επαγγελματιών. Είναι αυξήσεις οι οποίες βέβαια χρειάζονται οι εργαζόμενοι. Θα ισχύουν αυτά βέβαια για πενθήμερη εργασία, για 40 ώρες εργασία. Αν υπάρχει απασχόληση άλλες 8 ώρες μέσα στο και είναι και σύμφωνη γνώμη του υπαλλήλου, εκεί θα βάλουμε ένα ερωτηματικό βέβαια. Ειδικότερα στη νέα σύμβαση προβλέπονται τα εξής: νέα συλλογική σύμβαση για μία διετία και ισχύει από 1η Ιουνίου του 2023, αυξάνεται το μισθό κατά 5,5%, ενώ η επόμενη κλαδική σύμβαση ισχύει από 1η Ιουνίου του 2024 και έχει αύξηση 5%. Είναι μία θεωρητικά υγιής αύξηση, η οποία προσπαθεί να ανταποκριθεί στον πληθωρισμό που συζητούσαμε νωρίτερα ότι έχει αυτή τη στιγμή καλπάζει με περίπου στατιστικά 6-7%. Αυτές οι αυξήσεις είναι ίσα-ίσα για να μπορέσουν να καλύψουν οι εργαζόμενοι τις δαπάνες τις οποίες έχουν δημιουργηθεί στα νοικοκυριά τους. Από την άλλη μεριά, βέβαια, έχουμε και τους επαγγελματίες της εστίασης αλλά και των ξενοδοχείων, οι οποίοι και αυτοί με τη σειρά τους αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι και τόσο θετικοί σε αυτές τις αυξήσεις. Υπάρχουν τρεις κατηγορίες εργαζομένων, με τον μισθό να ξεκινά από 835,64 ευρώ έως 911,34 ευρώ, ανάλογα με την ειδικότητα. Ένα κόστος 5,5% επιπλέον στα ήδη επιβαρημένα λειτουργικά κόστη που έχει μια επιχείρηση, το οποίο δεν έχει προβλεφτεί πώς θα καλυφθεί αυτή η αύξηση στις ασφαλιστικές φορές που πληρώνει δηλαδή ο εργοδότης. Από τη δική τους πλευρά, οι επιχειρηματίες δυσκολεύονται να προσαρμοστούν σε αυτά τα νέα μέτρα. Προς το παρόν, δεν είναι υποχρεωτική η αύξηση μισθών για όλες τις επιχειρήσεις. Το κόστος, το μισθολογικό κόστος που επιβαρύνομαστε για τους εργαζόμενους είναι υπέρογκο και τεράστιο. Δεν μπορεί να καλυφθεί δηλαδή από τον κλάδο μας. Οι επιχειρηματίες αναμένουν μετά τις εκλογές της 25ης Ιουνίου η κυβέρνηση να αποφασίσει ποια θα είναι η νέα κλαδική συλλογική σύμβαση και αν θα είναι υποχρεωτική για όλα τα καταστήματα εστίασης ή αν θα είναι η επιλογή του εργοδότη.